Τώρα θα κάνουμε ένα βίντεο που κάνουμε τύπους ανθρώπων στο σχολείο. Λοιπόν, ακολούθησε με. Εδώ έχω δίπλα μου μια φίλη μου. Μόνο που δεν κάνει να φαίνεται η φωνή της. Και έχει γίνει το παιδάκι. Έχει γίνει το νηπιάκι. Έλα, μπες στο αμάξι. Τώρα θα μπει στο αμάξι μου. Για να πάμε στο σχολείο. Έλα, εγώ θα οδηγήσω. Μπες δίπλα. Θα την πάω στο νηπιαγωγείο. Υπάρχει και σχολικό, αλλά βαριέμαι τώρα να πηγαίνω στο σχολικό. Γιατί είναι και λίγο βαρετά. Να παίρνεις και σχολικό για 2 άτομα. Πήδα έξω. Και εδώ είναι το παιδικό σταθμός. Έχει και πάνω όροφο, που πάνω είναι τύπου βιβλιοθήκη, τρώνε, μπλα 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 μπλα. Είναι πολύ ωραίο αυτό το μέρος. Τέλος πάντων, είναι πολύ ωραίο αυτό το παιχνίδι. Και τώρα θα της μιλήσω. Μικρούλη μου, μείνε εδώ, εγώ πάω στο δικό μου το σχολείο. Γεια. Έλα και εσύ μαζί μου, φιλενάδα. Έλα έξω. Θα έρθει και αυτή σήμερα μαζί μου στο πανεπιστήμιο. Να την πάρω μαζί, γιατί δεν έχω δίπλωμα. Και ας είμαι μεγάλη, δεν έχω δίπλωμα. Ούτε στην κανονική ζωή, ούτε πουθενά. Εδώ απέναντι είναι και το δικό μου το σχολείο, το πανεπιστήμιο. Βγαίνουμε έξω, βγες και εσύ έξω από το μάξι και έλα μέσα. Περίμενε να σε πάρω, περίμενε, μείνε λίγο εκείνη τη φίλα. Να σε πάρω λίγο αγκαλίτσα. Εδώ. Την έχω πάρει αγκαλιά και ας πάμε πάνω. Εδώ είναι η αίθουσα της μουσικής. Φιλενάδα, σε άφησα κάτω. Μπες στο πιάνο να παίξεις. Μπες στο πιάνο, εγώ θα πάρω την κιθάρα μου. Και επειδή θέλω να ακούγεται στο μοντάζ, το δυναμώνω και ξεκινάω να παίζω κιθάρα. Σταμάτα λίγο το πιάνο. Πήρα λίγο και την ηλεκτρική. Θα πάρω και την ηλεκτρική γιατί είμαι. Πήρα τώρα και την ηλεκτρική. Λοιπόν, είναι τώρα η ώρα μουσικής. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα παίζω Roblox, τέλος πάντων. Άλλαξα λίγο δωμάτιο, άλλαξε και εσύ. Και περίμενα να σε ξαναπάρω και να σε ξαναπάρω λίγο αγκαλιά. Και θα παίξουμε τρως Έλα, τρέχα προς το εδώ. Πάω να παίξουμε. Πάμε να παίξουμε. Τέλος πάντων, περίμενε. Θα παίξουμε στην πρες. Πιο μετά. Τώρα πήγα λίγο τουαλέτα. Λοιπόν, έχω πάει λίγο στην τουαλέτα. Μισό λεπτό γιατί δεν... Θα γίνω διάστημος. Πήγα τουαλέτα και τώρα θα πάω λίγο και στις ανδρικές. Θα πάω στην κουζίνα να διαλέξω φαγητό. Θα πάρω λίγο αυτό το Doritos. Και μιλάω για να παίρνω, θέλω να παίρνω και πατατάκια. Κουράδες. Επειδή μου τέλειωσε η μπαταρία, επειδή μου τελειώνει η μπαταρία, γι' αυτό γεια σας παιδιά. Γεια σου.